Τις αποκαλούν πράους γίγαντες εξαιτίας του μεγέθους τους και του ήρεμου χαρακτήρα τους. Όσοι τις γνωρίζουν λένε ότι η συμπεριφορά τους μοιάζει πολύ με αυτή των σκύλων. Το μόνο σίγουρο είναι ότι κανείς δεν μπορεί να αρκεστεί σε μία μόνο Maine Coon. Πίσω από αυτό το πληθωρικό παρουσιαστικό κρύβεται μία γάτα τρυφερή και διασκεδαστική, που συμπεριφέρεται σαν νεογέννητο γατάκι όλη της τη ζωή. Η επίσημη γάτα του Μέιν των Ηνωμένων Πολιτειών, από όπου και κατάγεται, είναι σχεδιασμένη για να αντέχει στο βαρύ χειμώνα, αλλά δεν λέει όχι και στη θαλπορή ενός άνετου σπιτικού, όπως της νεκταρίας Φούντου. Έχοντας για συγκατοίκους 12 Maine Coon, η πρόεδρος του ελληνικού ομίλου γάτας και επίσημη εκτροφέας της φυλής, είναι ο καταλληλότερος άνθρωπος για να μας μίσει στα μυστικά του εντυπωσιακού αυτού ελουροειδούς. Νεκταρία, τι κάνει τις Maine Coon τόσο ακαταμάχητες? Τις Maine Coon τις κάνουν ακαταμάχητες, πρώτον ο χαρακτήρας τους και δεύτερον το μεγάλο μέγεθός τους. Γενικά τις χαρακτηρίζουν με δύο λέξεις. Πράος γίγαντας, γιατί είναι τόσο ήσυχοι, τόσο καλοκάγαθοι, αλλά με τεράστιο σώμα. Δεν νιαουρίζουν συνήθως, αλλά αυτό όταν το κάνουν, νομίζεις λέει θα ακούσεις ένα δυνατό νιάου και όμως είναι ένα πολύ ψηλό, σαν γελάιδισμα. Σαν χαρακτήρες, απίστευτοι. Κοινωνικοί, δεν θέλουν να μένουν μόνοι τους βασικά. Όταν έρχεσαι στο σπίτι σε υποδέχεται, όταν έρχονται ξένοι στο σπίτι θέλει να είναι μαζί τους, όταν το φωνάζεις με το όνομά του έρχεται, με παιδάκια τα πηγαίνει πάρα πολύ καλά, ακόμα και με άλλα κατοικίδια που έχουμε στο σπίτι. Και τους αρέσει πάρα πολύ το νερό. Νεκταρία, λένε ότι οι γάτες Maine Coon μοιάζουν πολύ στη συμπεριφορά με τους σκύλους. Μπορούμε να τις μάθουμε να βγαίνουν έξω και με λουράκι? Βεβαίως, αρκεί όπως και στο σκυλί, μαθαίνουμε από πολύ μικρό, έτσι ακριβώς είναι και η γάτα. Συνηθίζοντας το λοιπόν, ναι, μπορεί να βγει η γάτα Maine Coon έξω στο δρόμο. Της αρέσει και στα βουνά να πηγαίνει, δηλαδή αν πάμε κάποια εκδρομή με το αυτοκίνητο, το μαθαίνει και αυτό. Της αρέσει και να περπατάει και στα χιόνια. Είναι έτσι το τρίχωμά της και η κατασκευή της που μπορεί να αντέξει σε τέτοια βαριά κλίματα. Ποιες είναι οι σχέσεις που αναπτύσσουν οι Maine Coon με τους ανθρώπους του σπιτιού? Είναι γνωστό ότι η γάτα δένεται με το χώρο της. Εδώ έχουμε μία διαφορά, ότι οι Maine Coon δένονται μεν με το χώρο τους, αλλά και με τον ιδιοκτήτη τους. Τον αγαπάνε πάρα πολύ τον ιδιοκτήτη, τον θεωρούν σαν να είναι η μαμά και ο μπαμπάς τους. Τα μορφολογικά χαρακτηριστικά της Maine Coon ποια είναι? Έχει μεγάλο κεφάλι, μάτια μεγάλα, αμυγδαλωτά λοξά. Τα αυτιά, μεγάλα και αυτά, που καταλήγουν σε τουφίτσες, μοιάζουν με τουλίνκα. Το μουσούδι είναι τετραγωνισμένο και το σαγόνι είναι αρκετά μεγάλο και δυνατό. Ο λαιμός αρκετά φαρδής και ειδικά στα αρσενικά. Το σώμα τους μεγάλο, μεγαλοκόκαλο θα έλεγα, μειώδες. Τα πόδια καλύπτονται βέβαια από τουφίτσες και κάτω από τα πέλματα. Μεγάλη ουρά, την οποία άμα τη γυρίσουμε είναι ίση με το σώμα τους. Και μεγάλη φουντωτή. Τώρα όσον αφορά το μέγεθος. Το μέγεθος μιας Maine Coon ολοκληρώνεται η πλήρη ανάπτυξή τους στα 4 χρόνια. Συνήθως καμιά φορά και στα 5 χρόνια. Τα αρσενικά φτάνουν τα 10-12 κιλά και τα θηλυκά 6 με 8 κιλά. Οι χρωματισμοί όλοι είναι αποδεκτοί στα Maine Coon, εκτός δύο, το λιλά και το σοκολά. Τα μάτια, το χρωματισμός ματιών μπορεί να είναι 3. Ο πράσινος, ο χρυσός και ο κίτρινος. Επίσης έχουμε και θαλασσί μάτια στις Maine Coon, αλλά τις συναντάμε μόνο στις λευκές γάτες. Οι Maine Coon θεωρούνται ημιμακρύτριχες γάτες. Τι περιποίηση χρειάζονται? Συγκαταλέγονται στις ημιμακρύτριχες. Το χειμώνα έχουν περίπου σε 7 πόντους το μάκρος του τριχώματος. Περισσότερο τρίχωμα θα δούμε στις μασκάλες, πίσω στα πόδια, στην κοιλιά και έχει και δύο όψεις το Maine Coon. Όταν έχει το πολύ το τρίχωμα, γύρω από το λαιμό έχει ένα περιλέμιο, το οποίο θα το χάσει όταν πέφτει και το τρίχωμά του. Το βουρτσίζουμε 2 φορές την εβδομάδα περίπου, ώστε να αποφύγουμε τους κόμπους. Το κάνουμε μπάνιο και ειδικά όταν είναι για εκθέσεις,
μια γάτα εκθέσεων, φυσικά θα πρέπει να υπάρχει μια προετοιμασία τουλάχιστον 1-2 μηνών για να πάει στην έκθεση. Επειδή μάλιστα το τρίχωμα και η ουρά των Maine Coon θυμίζει ρακούν, γεννήθηκε ο απίστευτος θρύλος ότι η φυλή προέκυψε από το ζευγάρωμα αγριόγατων με ρακούν. Μια θεωρία που, αν και ακούγεται δελεαστική, είναι γενετικά αδύνατη. Γεγονός είναι πάντως ότι ελάχιστα μας είναι γνωστά για την ιστορία της φυλής. Η γενικά αποδεκτή θεωρία μεταξύ των εκτροφέων αναφέρει ότι η Maine Coon προήλθε από την ένωση ημιάγριων γατιών της Αμερικής με μακρύτριχες φυλές που έφτασαν στο Νέο Κόσμο από την Αγγλία, τη Μέση Ανατολή και την Νορβηγία. Επίσημα, η Maine Coon πρωτοπαρουσιάστηκε σε εκθέσεις το 1861 και προκάλεσε το θαυμασμό. Σταδιακά όμως η φυλή άρχισε να χάνει έδαφος από τις περσικές και τις γάτες του Σιάμ, κινδυνεύοντας ακόμα και να εξαφανιστεί. Το ενδιαφέρον για τις Maine Coon αναθερμάνθηκε ξανά γύρω στο 1950 και σήμερα πια είναι μία από τις δημοφιλέστερες γάτες στις Ηνωμένες Πολιτείες. Είναι γνωστή στην Ελλάδα η Maine Coon? Τα τελευταία χρόνια αρχίζει και γίνεται γνωστή. Όντως πριν 10 χρόνια που ξεκίνησα δεν ξέρανε καν τι θα πει Maine Coon. Εσείς πώς αποφασίσατε να ασχοληθείτε με αυτή τη ράτσα? Κάποτε είχα βρεθεί σε μια έκθεση στην Ιταλία, τη γνώρισα εκεί τη ράτσα, εντυπωσιάστηκα, δεν είχα ξαναδεί τέτοια μεγάλη γάτα και αποφάσισα να φέρω μια στην Ελλάδα. Όχι για εκτροφή βεβαίως στην αρχή. Με το χρόνο όμως είπα ότι αυτό το καταπληκτικό γάτο, είχα φέρει ένα γάτο, και τη ράτσα γενικά πρέπει να τη μάθει ο Έλληνας. Και έτσι ξεκίνησε μια επιλεκτική εκτροφή. Εάν εντυπωσιαστήκατε από τις Maine Coon, σκεφτείτε μήπως ήρθε ο καιρός να βάλετε κι εσείς μία στη ζωή σας.